Πολλές φορές, αδελφοί μου, ακούμε σε συζητήσεις που γίνονται είτε μεταξύ ιερέων, είτε μεταξύ ιερέων και λαϊκών αυτή τη φράση. Πρέπει να είμαστε θερμοί με την πίστη μας. Πράγματι αυτό είναι αληθές. Πρέπει να είμαστε θερμοί με την πίστη μας, όπως ήταν οι Άγιοι της Εκκλησίας μας. Και αν σε όλες τις εποχές είναι ανάγκη, είναι και θα είναι βεβαίως ανάγκη να είναι οι άνθρωποι θερμοί με την πίστη προς τον Θεό, πόσο μάλλον στην εποχή μας. Γίνονται πολλές φορές διαπιστώσεις. Δεν είναι οι άνθρωποι τόσο θερμοί όσο στις παλαιότερες εποχές. Ευσυχάνθη ή ευσύχη η αγάπη των πολλών προς τον Θεό και προς τους ανθρώπους. Ας εξετάσουμε για λίγο αυτό το θέμα, αφορμή λαμβάνοντας και από την θερμοτάτη πίστη και ζωή του Εναγίου Πατρός ημών Διονυσίου, Επισκόπου Ελλήνης του Ενσακύπτος του Θαυματουργού, ο οποίος ουσιαστικά ήταν μια λαμπάδα γεωμένη, ένα φως μέσα στον κόσμο για τον Ιησού Χριστό, για να λάμπει η δόξα του Θεού, για να φωτίζονται οι άνθρωποι, για να θερμαίνονται στην πίστη και να οδηγούνται στην σωτηρία. Υπάρχουν τρεις κατηγορίες ανθρώπων, λένε οι πατέρες της Εκκλησίας. Είναι οι άνθρωποι ησυχοί με την πίστη. Και πράγματι αυτό είναι αληθές. Υπάρχει μια κατηγορία ανθρώπων που δεν ενδιαφέρεται καθόλου για τα πνευματικά θέματα και ζητήματα. Είναι οι άνθρωποι τους οποίους οι πατέρες ονομάζουν σαρκικούς, γιατί έχουν κοσμικό, θαρκό, εφήμερο, γήινο φρόνημα. Οι άνθρωποι αυτοί ασχολούνται με τα γήινα, με τα πεσά, ασχολούνται μόνο με τον βίο αυτών και δεν έχουν έφεση και διάθεση να αγωνιστούν για τα μετατάφτα, διότι ετυφρώθη αυτόν ο νους και πεπόρο και η καρδία, ως λέγει η Αγία μας Εκκλησία, και δεν μπορούν να διαπιστώσουν ότι υπάρχει μετά από αυτήν την τόσο σύντομη ζωή, μετά από αυτή την φιλοξενία που κατ' οικονομία του Θεού έχουμε πάνω εις αυτόν τον κόσμο, δεν μπορούν να διαπιστώσουν, να κατανοήσουν ότι υπάρχει η αιώνια ζωή. Έτσι λοιπόν ζουν μέσα στην πεσότητα, μέσα στην φθαρτότητα, μέσα στο χαμέζινο φρόνημα, ως λένε οι όσοι της Εκκλησίας μας. Αυτοί λοιπόν είναι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι τόσο ψυχροί με τον Θεό, που δεν ενδιαφέρονται να κάνουν το θέλημα του Θεού, αλλά είναι και ψυχροί σε σχέση με τους ανθρώπους, γίνονται εγωιστές, γιατί το προνόμιο του εγωισμού και της μοναξιάς των ανθρώπων που είναι εγκλωβισμένοι μέσα στα δικά τους τείχη το έχει μόνο ο Εωσφόρος, ο μισόκαρος διάβολος, ο οποίος οδηγεί αυτές τις καταστάσεις, αυτούς τους νόες και αυτές τις καρδιές. Υπάρχει μια άλλη κατηγορία ανθρώπων που είναι οι χλιαροί άνθρωποι. Είναι εκείνοι που άλλοτε δεν ενδιαφέρονται για τα πνευματικά και άλλοτε δεν ενδιαφέρονται καθόλου. Είναι οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι άλλοτε κάνουν το καλό γιατί υπολογίζουν στην γνώμη του κόσμου. Προσέξτε το αυτό. Κάνουμε κάτι καλό, να λογοκάνει, θα πω ένα απλό παράδειγμα. Έρχονται Άγιες ημέρες, τώρα να κάνουμε και μια νοημοσύνη να μας δει ο Θεός, να το πούμε και προς τα έξω λιγάκι για να φτιάξουμε το κοινωνικό μας πρόσωπο. Ας κάνουμε μια καλή πράξη
για να μπορέσουμε να έχουμε μια καλή εικόνα προς τον έξω κόσμο. Αλλά και το κακό δεν θέλουν να το κάνουν πάλι για τον ίδιο λόγο, διότι υπολογίζουν στην κρίση του κόσμου και θέλουν να έχουν ένα καλό όνομα επάνω στον κόσμο αυτόν. Οι χλιαροί λοιπόν άνθρωποι είναι εκείνοι για τους οποίους ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος θα πει ότι είναι πολύ επικίνδυνοι, διότι δεν μπορούν όντας εγκλωβισμένοι σε αυτήν την κατάσταση να έρθουν εις γνώση των εαυτών των και να αντλήσουν δύναμη από τους Αγίους της Εκκλησίας μας, ώστε να προχωρήσουν στην πνευματική ζωή. Βρίσκονται δηλαδή μέσα σε μια χαόδη κατάσταση και αυτοί εγκλωβισμένοι μέσα στην χλιαρότητά τους. Υπάρχει όμως και μια τρίτη κατηγορία ανθρώπων που είναι οι θερμοί άνθρωποι με την πίστη και την αγάπη προς τον Θεό και με την αγάπη προς τον συνάνθρωπό τους. Οι Άγιοι της Εκκλησίας μας είναι οδηγοί μας σε αυτό το θέμα, γιατί άπαντες οι Άγιοι ανήκαν εις αυτήν την κατηγορία. Δεν μπορεί κανείς να υπερασπιστεί μια αλήθεια αν δεν την πιστεύει στο έπακρο. Δεν μπορεί κανείς να θυσιαστεί για κάτι αν ουσιαστικά δεν το πιστεύει. Δεν μπορείς να οδηγηθείς στο μαρτύριο αν δεν πιστεύεις ότι αυτό που έχεις μέσα στην καρδιά σου είναι πέρα για πέρα αλήθεια και εν προκειμένου δεν μπορείς να εγκαταλείπεις τα πάντα αν δεν πιστεύεις ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο αληθινός Θεός, είναι εκείνος ο οποίος μας περιμένει για να μας χαρίσει την αιώνια και ουράνια βασιλεία του. Είναι οι άνθρωποι εκείνοι που ζουν μυστηριακά μέσα στην Εκκλησία και μέσα από οποιαδήποτε πτώση τους βρίσκουν τη δύναμη να αναστηθούν δια της μετανοίας και να βρουν την οδόν της σωτηρίας και της λυτρώσεως. Και ένα ερώτημα προκύπτει. Εις ποιαν άραγε κατηγορία ανθρώπων ευρισκόμεθα, εις την πρώτη των ψυχρών ανθρώπων, των πλήρως αδιαφόρων, εις την δευτέρα των χλιαρών, οι οποίοι νοιάζονται μόνο για εφήμερα πράγματα και επιδερμικές ευσέβειες και παρόμοια σε διάφορες καταστάσεις, ή στην τρίτη κατηγορία, εις τους πνευματικούς ανθρώπους. Θέλω να πιστεύω, αδελφοί μου, ότι οδηγούμεθα μέσα από τη ζωή των Αγίων μας και προσπαθούμε να επιτύχουμε την τρίτη αυτήν κατηγορία, στην οποία ελπίζω ότι θέλουμε να ενταχθούμε όλοι, προκειμένου να ζούμε το προσώπο του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, αλλά και εν αγάπη προς τον συνάνθρωπό μας. Να ζούμε δηλαδή κοινωνικά. Και θέλω να πιστεύω ότι ο λαός μας εις αυτήν την πόλη και εις αυτήν την επαρχία είναι επιθυμητής της τελειότητος και της πνευματικής ζωής και αυτό το αποδεικνύει μέσα από οποιαδήποτε κίνηση και ενέργειά του. Μέσα από τη συμμετοχή στην μυστηριακή λατρευτική ζωή της Εκκλησίας, μέσα από τον εορτασμό της Ιεράς Μνήμης οποιουδήποτε Αγίου, γιορτάσαμε παραδείγματος χάρη τον Άγιον Ανδρέα και πληθύς λαού προσήλθε. Σήμερα και χθες και τη νύχτα, από ό,τι μου είπαν οι ιερείς, πληθύς λαού εις αυτόν των ιερών ναών του Αγίου Διονυσίου. Κατά την υποδοχή της Παναγίας της Μαρεμής, την παρελθούσα Κυριακή, πληθύς λαού έξω από τον ιερό ναό του Αγίου Ανδρέου. Και προχθές και χθες, σήμερα συνεχίζεται το ιερό προσκύνημα, μάλιστα με αμύωτο ρυθμό, ώστε ο κόσμος να αντλήσει χάρη από τη θαυματουργό εικόνα της Παναγίας
η οποία θα φιλοξενηθεί στον Ιερό Ναό του Αγίου Ανδρέου μέχρι την ερχομένη Κυριακή και σήμερα το βράδυ μάλιστα έχουμε και αγρυπνία. Αυτά συλλογίζομαι, αυτά έχω κατά νου και ευελπιστώ ότι όλοι μας, αν δεν ανήκουμε πλήρως στην τρίτη κατηγορία, τουλάχιστον προσπαθούμε να ευχαριστήσουμε Θεό και να αγαπήσουμε τους ανθρώπους, ούτως ώστε με τη χάρη του Αγίου Διονυσίου και πάντων των Αγίων μας να ακούσουμε της ευκταίας φωνής Κυρίου του Θεού ημών. Δούλε αγαθέ και πιστέ να ακούσουμε έκαστος. Δούλε αγαθέ και πιστέ, είσελθε χαίρον εις την χαρά του Κυρίου σου. Εύχομαι σε όλους σας καλά Χριστούγεννα. Χρόνια πολλά και ευλογημένα.